ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει σουπιές στη φάδο. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Σουπιές στη φάδο θα σας φτιάξω. Πάμε να σας δείξω τα υλικά. Οι σουπιές μου είναι τέρατα. Βρήκα κατεψυγμένες Ατλαντικού. Αυτές βρήκα, αυτές πήρα. Εσείς που έχετε την τύχη να βρείτε φρέσκες κατευθείαν από το ψαροκάικο, φυσικά θα βάλετε φρέσκες. Ήτανε καθαρισμένες και φυσικά τις έπλυνα. Οπότε είναι έτοιμες για χρήση. Η συνταγή που θα σας δώσω είναι για 1 κιλό σουπιές. Εγώ εδώ έχω 1,5 κιλό. Κρεμμύδια. Θα χρειαστούμε πολλά κρεμμύδια. Εγώ βάζω κρεμμύδι μπόλικο στο στιφάδο. Αυτό δίνει για μένα όλη τη γλυκάδα και το μέλωμα στο στιφάδο. Κρεμμύδια τα οποία θα τα κόψουμε σε φέτες. Αν είναι καλοκαίρι και έχουμε ντομάτες ώριμες από τον κήπο, φυσικά θα βάλουμε φρέσκια ντομάτα. Τώρα το χειμώνα καμία ουσία οι ντομάτες. Θα βάλω ντομάτες αποφλιωμένες από κουτί. Κρασί ρετσίνα, ξίδι, πελτέ ντομάτας, ελαιόλαδο φυσικά, δαφνόφυλλο, κείμενο σε σπόρους, καρπούς κέδρου ή κεδροκούκουτσα. Τώρα πολλοί θα πούνε πού να βρω κεδροκούκουτσα. Όλα τα μαγαζιά με μπαχαρικά πουλάνε και κεδροκούκουτσα. Εκτός αυτού μαζεύετε μόνοι σας. Στις πλαγιές της Ελλάδος έχει τόσους πολλούς κέδρους, είναι θαμνοειδές το δέντρο και είναι γεμάτα κεδροκούκουτσα. Δεν βρίσκεται, δεν βάζετε. Μπαχάρι, σκορδάκι φυσικά, εννοείται. Όσοι θέλουν καυτερό μπορούν να ρίξουν μέσα μπούκοβο ή οτιδήποτε άλλη καυτερή πιπεριά. Εγώ έχω εδώ πέρα καυτερές πιπεριές τουρσί, τις οποίες θα ρίξω μέσα, αλάτι και πιπέρι. Και μερικά κρεμμύδια εσαλότ για το γαρνίρισμα. Θα ανάψουμε το μάτι. Θα βάλουμε μια πλατιά και μεγάλη κατσαρόλα στη φωτιά. Θα την αφήσουμε να ζεσταθεί και θα ρίξουμε μέσα τις σουπιές, σκέτες, χωρίς λιπαρή ουσία, να πιούν τα υγρά τους. Σουπιές γίγας. 3 σουπιές 1,5 κιλό. Καθαρισμένες. Χωρίς καπάκι, ώσπου να εξατμιστούν τα περισσότερα υγρά. Άρχισαν να φουσκώνουν σαν μπαλόνια. Μοσχομυρίζουν θάλασσα. Αφού τις έχουμε αφήσει να πιούν αρκετά από τα υγρά τους, περίπου 8 με 10 λεπτά έχουν μείνει μέσα σε δυνατή φωτιά, ανοιχτό το καπάκι. Θα τις βγάλουμε τώρα από την κατσαρόλα. Θα σβήσουμε τη φωτιά. Και θα κρατήσουμε και αυτό το λίγο ζουμάκι που έχει μείνει στον πάτο. Θα σκουπίσουμε την κατσαρόλα με ένα χαρτάκι. Θα ανάψουμε πάλι το μάτι και θα ρίξουμε στην κατσαρόλα το ελαιόλαδο. Στο ελαιόλαδο που έχει κάψει θα ρίξουμε τώρα τα κρεμμύδια. Και θα τα αφήσουμε να μαραθούν καλά. Θα ρίξω μέσα και τα ολόκληρα εσαλότ. Να πάρουν και αυτά λίγο λαδάκι. Τα αφήνουμε να μαραθούν καλά. Θα ψιλοκόψουμε και το σκορδάκι που ξέχασα να το κάνω πριν. Έχουν κρυώσει λίγο οι σουπιές και σήμερα δεν θα τις κόψω σε κομματάκια για να τις μαγειρέψω, αλλά σκέφτηκα να τις κάνω κομμένες στα 2.
Θα τις κόψω κατά μήκος. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, μισή σουπιά, μία μερίδα. Μια χαρά. Αφού έχουν μαραθεί αρκετά τα κρεμμύδια μας, θα προσθέσουμε το σκορδάκι. Θα το αφήσουμε να τσιγαριστεί για 1 λεπτό περίπου, να βγάλει όλο του το σκορδοάρωμα, και μόλις μας πιάσουν καλά οι ευωδίες από το σκόρδο, θα το ανακατέψουμε με τα υπόλοιπα κρεμμύδια. Θα κάνουμε μια λακκούβα στο κέντρο και θα προσθέσουμε το μπελτέ. Θα τον αφήσουμε λιγάκι να τσιγαριστεί και θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Τώρα βγαίνει άρωμα σκόρδου και τσιγαρισμένου πελτέ. Μια λακκούβα στο πυκμένα της κατσαρόλας και προσθέτουμε τα μπαχαρικά μας. Τα αφήνουμε και αυτά εδώ να ζεσταθούν λιγάκι και να βγάλουν το άρωμά τους. Τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Θα σβήσουμε με τη ρετσίνα. Θα αφήσουμε λιγάκι να εξατμιστεί το αλκοόλ. Αφού εξατμίστηκε το αλκοόλ του κρασιού, θα προσθέσουμε το ξύδι. Καλό ξύδι από κρασί. Θα το αφήσουμε και αυτό να πάρει μια μικρή βράση, να ξετυμάνει. Αφού έχει πάρει και με το ξύδι μια πολύ μικρή βράση, θα επιστρέψουμε τώρα τις σουπιές στο φαγητό. Φυσικά και θα ρίξουμε μέσα και το ζουμάκι από τις σουπιές, έτσι. Όλη τη θάλασσα. Εγώ θα ρίξω και τα καυτερά μου. Εσείς κανονίστε αν θα ρίξετε καυτερό ή όχι. Θα ρίξω στο δικό μου γιατί είναι πολύ και 3 δαφνόφυλλα. Και σειρά έχει τώρα η ντομάτα. Ντομάτα αποφλιωμένη από το κουτί. Εδώ έχει μια φλούδα, τη βγάζουμε. Θα το αφήσουμε τώρα αυτό σε μέτρια φωτιά να βράσει έως ότου μαλακώσουν οι σουπιές, μελώσουν τα κρεμμύδια και η σάλτσα. Αυτό θα μας πάρει περίπου 40 λεπτά, 45, εκεί γύρω το υπολογίζω. Προς τα μέσα του βρασμού θα αλατοπιπερώσουμε. Μέχρι στιγμής δεν έχει καθόλου αλάτι. Κάπου το ανακατεύουμε το φαγητό. Θα το σκεπάσουμε το φαγητό και θα αφήσουμε το καπάκι μισάνοιχτο, βράζοντας σε μέτρια φωτιά. Στα μέσα του βρασμού θα αλατίσουμε. Κανονίστε πόσο αλάτι θέλετε να ρίξετε. Σε λίγο θα δοκιμάσουμε να δούμε πού είμαστε και αν χρειαστεί προσθέτουμε. Θα ρίξουμε και το ανάλογο πιπέρι, πάντα φρεσκοτριμμένο. Άρχισε να μελώνει. Για να κάνουμε μια δοκιμή να δούμε πώς είμαστε στο αλάτι.
Δεν θέλει τίποτα. Θα τρυπήσουμε με το μαχαίρι μία σουπιά, να δούμε αν έχει μαλακώσει. Μια χαρά. Σαν βούτυρο. Είμαστε έτοιμοι. Σβήνουμε τη φωτιά και το κατεβάζουμε. Να κόψουμε 2 φετούλες ψωμάκι. Ψωμάκι ανάμικτο. Σιτάρι και σίκαλι. Πολύ σπορό. Τώρα σέρβιρα λιγάκι. Να δούμε αν μας πέτυχε το στιφάδο μας. Έτσι λίγο ζουμάκι ακόμη από πάνω. Τώρα το μόνο που θα έριχνα εγώ από πάνω είναι λίγο πιπεράκι. Κατά τα άλλα πρέπει να είναι τέλειο. Πιπεράκι φρεσκοτριμμένο. Πιτούλα και ψωμάκι φρυγανισμένο, πολύσπορο, σικάλεος και σίτου. Μια γουλιά κόκκινο γρασάκι στην υγειά σας. Και πάμε να δούμε η σουπιά Ατλαντικού τι λέει. Τις έκοψα στη μέση ώστε να είναι μερίδα, τέλεια μερίδα. Με διακόσμηση το κρεμμύδι, το εσαλότ. Και πάμε να δούμε ένα μπλοκαμάκι. Μπλοκαμάκι με 2-3 κρεμμυδάκια. Μέλωσε. Τα μπόλικα κρεμμύδια ήρθαν και έγιναν πραγματικά μέλι. Δεν σας λέω τίποτα. Μπουκιά και συγχώριο η σουπιά στιφάδο. Έχει μαλακώσει ωραία η σουπιά. Έχει γεύση θάλασσας. Σαν να πήρα μεγάλη μπουκιά, αλλά νομίζω θα την καταφέρω. Να και η πιτούλα. Η πιτούλα είναι ό,τι πρέπει. Για βουτιές. Για βουτιές μέσα στα κρεμμύδια. Τι τέλεια μπουκιά έχω φτιάξει εδώ. Τι τέλεια μπουκιά έφτιαξα. Έχουμε και το κρεμμυδάκι του εσαλότ. Δεν είναι μόνο για ντεκόρ, τρώγεται κιόλας, Έτσι. Καλή Σαρακοστή, να περνάτε καλά, στην υγεία σας, σας κλείνω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.